Και γίνεται κουμπάρος. Ναι. Τον πάντεψε κοντά όλα καλά. Τώρα ο Κωστίκας θα πάει χαμήλιο ταξίδι. Πού θα πάει στην Αθήνα. Ήξερε και αυτός από Αθήνα. Μπούρδι. Πάει να φύγει από το Κιλκής, το λέει ο Γιωρίκας, λέει Κωστίκα. Εγώ την Αθήνα δεν την έχω δει στη ζωή μου. Πάρε με και εμένα μου. Μη φοβάσαι, το λέει έξω στην ταράτσα θα κοιμηθώ. Βρε το λέει καλά, είσαι στα καλά σου, του λέει. Χαμήλιο ταξίδι πήγε εδώ, τι. Έλα, σε παρακαλώ, του λέει. Πάρε με μαζί, να με αφήσεις έξω στην ταράτσα. Το θυμάμαι αυτό. Τι έκανε ο Κωστίκας, παίρνει το Γιωρίκα, κατεβαίνουν κάτω στην Αθήνα. Πηγαίνουν στο χαμήλιο ταξίδι, πηγαίνουν στο χοτέλ κάπου ψηλά. Τάκ το Γιωρίκα τον τραβάνε έξω στην ταράτσα. Βράδια συνάμου, κρύωσε ο Γιωρίκας, χτυπάει το παράθυρο και λέει Κωστίκα ρε, κρύο κάνει εδώ. Άσε με λίγο στον καναπέ να μου, κοιμηθώ εκείνο. Τι έκανε ο Κωστίκας, τον έβαλε στον καναπέ. Μετά από λίγο έρχεται η γυναίκα του λέει ξέρεις κάτι, κρύο κάνει πάνω στο καναπέ. Μπορώ να έρθω να κοιμηθώ μέσα σε... Μέση, δεν θα σας πειράξω, λέει. Καλά το λέει, είσαι στα καλά σου να μου. Κάνει ταξίδι είμαι να μου λέει, θα σε βάλω μέσα στη μέση. Σε παρακαλώ ρε Κωστίκα. Τι να κάνω Κωστίκα, το έβαλε μέσα στη μέση. Το πρωί σηκωθήκανε λέει ο Γιωρίκας ο Κωστίκα. Κωστίκα, η γυναίκα σου πολύ πουτάνα. Ναι, λέει, πολύ πουτάνα. Όλο το βράδυ μου το κρατούσε. Τι λες ρε μαλάκα. Εγώ στο κρατούσα με γαμίσει τη γυναίκα. Άκου και... That's great.